βγήκε αγανάκτηση από δημότες και επαγγελματίες στην οδό Ρακίων και σε άλλα σημεία της Αλικαρνασσού, όπου αν και εκτελέστηκαν εργασίες υπογειοποίησης δικτύων, αυτές δυστυχώς δεν ολοκληρώθηκαν, με την κατάσταση των δρόμων να είναι απαράδεκτη. Σε τραγική κατάσταση είναι αρκετοί δρόμοι στη Νέα Αλικαρνασσό. Χαρακτηριστική είναι η περίπτωση εδώ στην οδό Ρακίων, στην παράλληλη της Εθνικής Οδού. Όπως βλέπετε, ο δρόμος δεν έχει αποκατασταθεί μετά από εργασίες υπογειοποίησης δικτύων. Με συνέπεια, οι δημότες να αγανακτούν. Για να μπω στο σπίτι μου, πήρα από χώμα αυτά 3α, το έβαλα μπροστά, όπως βλέπετε, εγώ το έχω φτιάξει για να μπω μέσα. Έκατσε κάτω. Δεν έβαλε. Ο εργολάβος είχε βάλει, έχει κάτσει. Καταρχήν, εμείς έχουμε απογοητευτεί. Είναι ότι εδώ είναι η κατηφόρα από εδώ και η κατηφόρα από εδώ και όλα τα νερά είναι πολύ νερό. Κατεβαίνουν νερό. Ναι, ο σιούμαρος κατεβαίνει πάντα. Λάσπη. Θα κατεβαίνει πλέον λάσπη. Ανησυχία υπάρχει, γιατί αλλιώς είναι να είναι καθαρό και να φεύγουν τα νερά και αλλιώς είναι τώρα να έχει χώμα και μια στιγμή θα φράξει το φρεάτιο. Οι τομές δεν αποκαταστάθηκαν με άσφαλτο, με το πέπλο σκόνης από τα έργα της ταλαιπωρίας να έχει πνίξει την ευρύτερη περιοχή πάνω από έναν μήνα, ενώ κατά την εκτέλεση των εργασιών υπήρξαν και ζημιές σε αποχετεύσεις αλλά και στο δίκτυο ίδρυυσης σπιτιών, με τους δημότες να βρίσκονται στα κάγκελα. Το εφιαλτικό σκηνικό συμπληρώνουν οι Λακούβες εδώ και αρκετούς μήνες, με τους δημότες να κάνουν λόγο για διαφορία. Υπάρχει, όπως βλέπετε παρακάτω, μια τρύπα που είναι πριν από τις δημοτικές εκλογές. Έχω πάει στη ΔΕΙΑΗ επανειλημμένος, με κοροϊδεύουν ότι θα έρθουμε και θα έρθουμε. Ένα καρότσι με δύο καρότσα είναι τάπητας και τη νύχτα δεν μπορεί να κοιμηθούμε. Περνάει το αυτοκίνητο, ντάν, χτυπάει και ξυπνάει όλη η γειτονιά. Δηλαδή, εμείς δεν είμαστε δημότες του Ηρακλείου. Ένα μήνα είναι αυτό. Άμα βρέξει, θα γίνουν οι πλημμύρες που γίνανε πάλι να φράχνουν τα φρεάτια. Το ίδιο πρόβλημα. Όλη αυτή η λάσπη που θα καταλήξει. Πού θα καταλήξει. Τα φρεάτια θα φράξουν. Φωνάζουν πώς γερό φωνάζουμε, αλλά τίποτα. Όλα τα αυτοκίνητα είναι εδώ πέρα στη σκόνη, ε. Μαγαζίνο εδώ πέρα, βαφείο είναι. Και μάτω σκόνη. Ο Δήμος δεν μπορεί να παρέμβει, περιμένει να συνολικά να ελέγξει το έργο κατά πόσο έχει γίνει αποκατάσταση. Προφανώς υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία θεωρούνται επικίνδυνα, ιδιαίτερα τώρα που ξεκινάει και η χειμερινή περίοδος. Αλλά η ασφάλεια των δημοτών και η πολιτική προστασία είναι επίσης κάτι το οποίο μας απασχολεί ιδιαίτερα. Δημότες βρίσκονται σε απελπισία, ζητώντας παρεμβάσεις εδώ και τώρα από τη Δημοτική Αρχή και προτού εκδηλωθούν βροχές, διότι σε αυτή την περίπτωση η ευρύτερη περιοχή θα μετατραπεί σε μια λίμνη λάσπης, η οποία θα συμπαρασύρει και τα ογκώδια αντικείμενα που βρίσκονται παρατημένα σε διάφορα σημεία. Ούτε έχουν μαζέψει τα μπάζα και τα χώματα που δυστυχώς όταν θα βρέξει, που θα βρέξει, θα μαζέψει όλη τη λάσπη και θα τα πάει και στα μαγαζιά, γιατί είναι ήμι υπόγεια κάποια από εδώ και ο δρόμος πολύ κλειστός. Υπομονή συνιστά ο κ. Σαμάκης, ο οποίος αναφέρθηκε στα δεκάδες έργα που βρίσκονται σε εξέλιξη, αλλά και συνέλλειψη πόρων και προσωπικού, καθώς μόνο ένας υπάλληλος καλείται να παρακολουθήσει όλα τα εργοτάξια, καθώς και την έκδοση αδειών για έργα. Σε πολλές περιπτώσεις έχει παρατηρηθεί και είναι κάτι που εξετάζουμε και σταματάμε τα έργα. Έχει παρατηρηθεί να μην τηρείται και το χρονοδιάγραμμα, αλλά και η άδεια που έχει δοθεί ακριβώς όπως έχει δοθεί. Παρατηρείται λοιπόν να αλλάζουν τις οδεύσεις ακριβώς.